Τώρα, τη σημασία αυτού του συνεδρίου, να μας εξηγήσει ποιος ήταν ο σκοπός του και τι ακριβώς μάθαμε εμείς εδώ στη Βουλή των Ελλήνων, θα μας δώσει ο κύριος Δόκτωρ Φώτης Φίτσιλης, κοινοβουλευτικός ερευνητής και προϊστάμενος του Τμήματος Επιστημονικής Τεκμηρίωσης και Εποπτείας στην Επιστημονική Υπηρεσία της Βουλής των Ελλήνων. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, ένα συνέδριο που είναι πολύ καινοτόμο, θα πω εγώ, από αυτά που άκουσα και αυτά που παρακολουθήσαμε. Τι αφορούσε και ποια είναι η σημασία για τους ανθρώπους της Βουλής, έτσι, σε πρώτη φάση. Μιλάμε για το 35ο συνέδριο επιστημόνων και επαγγελματιών κοινοβουλευτικών, βιβλιοθηκών και επιστημονικών υπηρεσιών. Και μόνο το γεγονός ότι είναι το 35ο φανερώνει την ιστορικότητα και τη σημασία αυτού του γεγονότος. Και όπως είπατε, εστίασε ειδικότερα στα θέματα εξέλιξης των κοινοβουλίων στην ψηφιακή εποχή. Άρα μπαίνουμε και ως κοινοβούλιο ελληνικό στην ψηφιακή εποχή και εμείς. Θα ήθελα να πω εδώ ότι παρά τα όσα συζητούνται κατά καιρούς, η Βουλή των Ελλήνων είναι ένα κοινοβούλιο που καινοτομεί. Είναι ένα κοινοβούλιο που βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της καινοτομίας. Αυτό που, αν θέλετε, μας λείπει σε σχέση με τα πιο προηγμένα κοινοβούλια είναι η ακόμα μεγαλύτερη αποφασιστικότητα να αναλάβουμε πρωτοβουλίες που θα μας φέρουν πραγματικά πιο μπροστά. Διότι η νέα εποχή είναι μια ψηφιακή εποχή και τα νέα εργαλεία που κατά καιρούς χρησιμοποιούμε όλοι μας, θα θέλαμε και εμείς ως επαγγελματίες της πληροφορικής στο Κοινοβούλιο να τα χρησιμοποιήσουμε και στον κοινοβουλευτισμό. Ποια είναι αυτά τα νέα εργαλεία, λίγο, κύριε Φιτσιλή, να μας εξηγήσετε, να καταλάβει και ο κόσμος. Ποια είναι τα νέα εργαλεία που χρειάζεται αυτή τη στιγμή το Ελληνικό Κοινοβούλιο στη σημερινή εποχή για να πάει ακόμα παραπέρα αυτό το πολύ καλό επίπεδο που έχει ήδη στο θέμα της καινοτομίας και της ψηφιοποίησης πολλών που πρέπει να γίνουν πραγμάτων. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω ότι κάποια από αυτά τα εργαλεία ήδη χρησιμοποιούνται. Μιλάμε για ευρεία χρήση του ίντερνετ, μιλάμε για ευρεία χρήση βάσεων δεδομένων, τα δεδομένα της Βουλής, οι ομιλίες, οι κοινοβουλευτικές ερωτήσεις ψηφιοποιούνται και είναι διαθέσιμες στον πολύ κόσμο. Στην έρευνα εντούτοις, στην κοινοβουλευτική έρευνα, πρέπει να προχωρήσουμε ένα βήμα πιο μπροστά. Πρέπει να δούμε τι επίδραση θα έχουν ακόμα πιο προηγμένες τεχνολογίες, όπως η τεχνητή νοημοσύνη, οι τεχνολογίες 5G στην ασύρματη μετάδοση δεδομένων, οι τεχνολογίες που έχουν να κάνουν με την εικονική πραγματικότητα. Όλα αυτά θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και στον κοινοβουλευτισμό. Με ποιο τρόπο? Επιτρέψτε μου να δώσω ένα και μόνο παράδειγμα. Βεβαίως. Φανταστείτε ότι ένα κοινοβούλιο, όσο μικρό ή μεγάλο και αν είναι, έχει τους εκλεγμένους αντιπροσώπους του. Αυτοί εκλέγονται σε συγκεκριμένες περιφέρειες. Προφανώς έχουν έντονο και κοινοβουλευτικό έργο, αλλά και έργο πίσω στις περιφέρειές τους. Σε ένα όχι τόσο πολύ μακρινό μέλλον, θα μπορούσε κάλλιστα, μέσω των τεχνολογιών που προαναφέραμε, θα μπορούσαν αυτοί οι εκλεγμένοι αντιπρόσωποι να μην χρειάζεται να αφήνουν για κάποια θέματα ενδεχομένως ίσονος σημασίας στις περιφέρειές τους και να συμμετέχουν στις συνεδριάσεις της Ολομελίας ή των Επιτροπών από την περιφέρειά τους μέσω προηγμένων τεχνολογιών. Και όχι μόνο για θέματα, για παράδειγμα, ασθενείας που δεν θα μπορούν να παρευρεθούν ενδεχομένως. Θα μπορούν να συμμετέχουν καθόλου ισότιμα με τους συναδέρφους τους που είναι παρόντες με φυσικό τρόπο στην αίθουσα. Με φαντάζομαι τη χρήση συγκεκριμένων ψηφιακών μέσων. Ακριβώς. Ένα από αυτά είναι το Skype, θα πω εγώ. Δεν ξέρω αν εννοούμε κάτι τέτοιο ή κάτι πιο προηγμένο που δεν το ξέρουμε ακόμη. Το Skype είναι σήμερα. Ναι, σήμερα, ναι. Φανταστείτε τεχνολογίες επαυξημένης πραγματικότητας, όπου η κάμερα ή ο ειδικός εξοπλισμός φωτογραφίζει εισαγωγικά ή λαμβάνει εικόνα από τον βουλευτή στην περιφέρειά του και αυτό εν είδη ολογράμματος μεταφέρεται εδώ στην εικόνα της Βουλής. Αυτά μπορεί να ακούγονται φουτουριστικά, σας διαβεβαιώ όμως. Είναι λίγο σαν από σενάριο κινηματογραφικής ταινίας. Πολλά από αυτά τα έχουμε δει, τα βλέπουμε εδώ και δεκαετίες. Είναι πραγματικότητα πλέον. Αυτό τώρα είναι σε επίπεδο ερευνητικό, πειραματικό που μας περιγράφεται ή σε κάποιο κοινοβούλιο έχει ήδη αρχίσει να εφαρμόζεται, να δοκιμάζεται αυτή η τεχνολογία, αυτός ο τρόπος συμμετοχής του βουλευτή από την περιφέρεια στην κεντρική Βουλή? Η ερώτηση σας είναι πολύ σωστή. Είμαστε σε ερευνητικό επίπεδο και για αυτό ακριβώς
συνέδρια σαν αυτό που μόλις τελείωσε είναι πολύ σημαντικά. Διότι 57 περίπου, από 57 χώρες ειδικοί επαγγελματίες ήρθαν στην Ελλάδα. Ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορέσαμε σε εισαγωγικά να μετρηθούμε μαζί τους, να δείξουμε και εμείς τις δυνατότητές μας και ειλικρινά πιστεύω ότι όχι μόνο δεν υπολοιπόμαστε σε τίποτα από τους συναδέλφους μας, αλλά είμαστε και ανταγωνιστικοί. Είμαστε εξόχως ανταγωνιστικοί και σε κάποια πράγματα θα έλεγα ότι είμαστε στην απόλυτη πρωτοπορία. Θέλω να μας πείτε μερικές από τις καινοτομικές δράσεις που παρουσιάστηκαν τώρα στο προσυνέδριο, να πούμε, ότι ήταν αυτό που παρακολουθήσαμε και πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα της Γερουσίας της Βουλής, γιατί το κανονικό συνέδριο θα γίνει αυτή τη βδομάδα στο Μέγαρο. Στο Μέγαρο, ναι. Λοιπόν, πείτε μας μερικές καινοτομικές δράσεις που ακούσατε. Αυτή που λέγαμε λίγο πριν βγούμε και στον αέρα μαζί, που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βεβαίως. Θα ήθελα να αρχίσω από μια δράση η οποία, όσο και αν έψαξα, δεν βρήκα όμοιά της σε άλλα κοινοβούλια. Φανταστείτε, θα το αρχίσω ως εξής. Ναι. Φανταστείτε ότι η Βουλή των Ελλήνων είναι ένα κοινοβούλιο το οποίο δεν είναι και από τα πιο πλούσια. Έχει περιορισμένους πόρους, έχει πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτά τα θέματα. Εν τούτης, είναι πολύ φιλόδοξο και θέλει να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Αυτό από μόνο του βρίσκεται σε μια αντίθεση. Οπότε σκεφτήκαμε πάρα πολύ πώς υπερνικάμε αυτό το εμπόδιο. Ναι. Πώς μπορούμε με τους περιορισμένους πόρους μας να ασχοληθούμε με πάρα πολλά θέματα τα οποία κατά τα άλλα δεν θα μπορούσαμε. Και η λύση που βρήκαμε, και είναι εξόχως καινοτομική, αποφασίσαμε είναι ο πληθωπορισμός. Αυτό που στα ελληνικά λέμε crowdsourcing. Ναι. Τι είναι ο πληθωπορισμός? Φανταστείτε ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές δράσεις, οι οποίες είναι και εξαιρετικά δύσκολες και τεχνολογικά προηγμένες, αλλά δεν έχεις τους ανθρώπους σου. Βγάζεις μια ανακοίνωση, ενεργοποιείς τα δίκτυά σου και φτιάχνεις μια ομάδα εικονική, η οποία συναντάται στο διαδίκτυο ή ακόμα και σε φυσική μορφή από καιρό σε καιρό, και διαμοιράζεις τις δραστηριότητες που έχεις σε πάρα πολλούς ανθρώπους, οι οποίοι αυτή τη στιγμή, στη δικιά μας την περίπτωση, μιλάμε για περίπου 30 άτομα σε 7 χώρες. Επαναλαμβάνω, ναι, για να γίνω λεπτός, μιλάμε για 30 άτομα σε 7 χώρες, οι οποίοι συνεργάζονται για να μας υποστηρίξουν στο ερευνητικό μας έργο. Προς Θεού, δεν μιλάμε να εκχωρήσουμε θέματα στρατηγικής έρευνας ή θέματα στρατηγικών αποφάσεων στην έρευνα. Αυτά εξακολουθούν να είναι σε εμάς εδώ στη Βουλή. Αλλά τα ίσονος σημασίας, αλλά εργώδη ζητήματα, ναι, πράγματι, καταφέραμε να στήσουμε ένα δίκτυο 30 φοιτητών, επαγγελματιών, ακαδημαϊκών, ακόμα και άτομα αυτοαπασχολούμενων, οι οποίοι έχουν τη θέληση να προσφέρουν, τη διάθεση για προσφορά. Έχουν διάθεση να προσφέρουν. Είναι σε ένα εθελοντικό πλαίσιο όλο αυτό, έτσι καταλαβαίνω. Απολύτως. Απολύτως εθελοντικό. Και στην ουσία καλείται αυτούς τους ανθρώπους να πάρουν μέρος σε ένα κομμάτι το οποίο είναι καινοτόμο για τη Βουλή και να γίνουν οι συνεργάτες σε εισαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών της Βουλής των Ελλήνων. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα γίνουν και άλλα τέτοια συνέδρια προς συνέδρια, γιατί αφορά αυτό το κομμάτι της Βουλής, της καινοτομίας της Βουλής, την κοινοβουλευτική καινοτομία, που την ζήσατε εσείς αυτή τη στιγμή και ακούσατε τι γίνεται σε πάρα πολλές χώρες. Μπορούμε να πούμε ποιες χώρες πήραν μέρος, έτσι, να δώσουμε ενδεικτικά από ποια κοινοβούλια, γιατί έχει ενδιαφέρον. Βεβαίως. Και αν είναι πολύ πίσω από εμάς ή πολύ μπροστά κάποιοι. Πήραν μέρος, στατιστικά θα λέγαμε, από κοινοβούλια από όλες τις υπήρους, πάρα πολλά κοινοβούλια από την Αφρική, αρκετά από την Ασία και βεβαίως, ίσως και λόγω της εγκύτητας, από την Ευρώπη. Ναι. Πήραν μέρος τα μεγαλύτερα κοινοβούλια, όπως των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπως το Κοινοβούλιο της Γερμανίας, αλλά πήραν μέρος και πολύ μικρά κοινοβούλια,
χωρών με μικρότερη κοινοβουλευτική παράδοση, οι οποίοι κυριολεκτικά ήρθαν για να μάθουν και μάλιστα στις αντίστοιχες επικοινωνίες που είχαμε μετά τα ειδικά σεμινάρια, το έβλεπε στα μάτια τους ότι οι άνθρωποι αυτοί θέλουν να συνεργαστούν, οι άνθρωποι αυτοί θέλουν να πάρουν τεχνογνωσία και αυτό ίσως είναι ένας τομέας ο οποίος εν ώψη και των 200 ετών από την εθνική μας πανηγενεσία θα μπορούσε να ενεργοποιήσει το Κοινοβούλιο στο να ανοίξει τις αγκάλες του ακόμα περισσότερο. Εξωστρέφεια. Με μεγαλύτερη εξωστρέφεια στον τομέα της κοινοβουλευτικής διπλωματίας και με εφαλτήριο αυτό το συνέδριο να αγκαλιάσουμε όλες αυτές τις χώρες, όλους αυτούς τους εμπειρογνώμονες που θέλουν τη βοήθειά μας και πραγματικά να τους την προσφέρουν. Θα έχετε πολλή δουλειά, μόνο αυτό έχω να σας πω. Εάν προσφέρουμε το know-how και την τεχνογνωσία μας σε όλους αυτούς που μας μόλις αναφέρετε, σε αυτές τις χώρες, σε αυτά τα κοινοβούλια, ήδη βέβαια να πούμε πως η Βουλή έχει μεταδώσει σε πολλά συγκεκριμένα κομμάτια και τμήματά της που αφορούν και την κοινοβουλευτική διπλωματία και θα έλεγα τον τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής, πώς μπορεί να στηθεί ένα κανάλι σε ένα άλλο κοινοβούλιο. Έτσι, ήδη το έχει κάνει με καινοτομίες που μόλις μας περιγράψετε. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα περιμένουμε και άλλο τέτοιο συνέδριο να γίνει τώρα σύντομα. Δηλαδή θα αρχίσετε σιγά σιγά να το καθιερώνετε περισσότερο στο κομμάτι του κοινοβουλευτισμού, της κοινοβουλευτικής διπλωματίας, της καινοτομίας. Είναι δύσκολο να το απαντήσω αυτή τη στιγμή, διότι αυτού του είδους τα συνέδρια θέλουν απαιτούν τεράστια προετοιμασία. Βέβαια, πολύ καλή προετοιμασία. Εν τούτης, όπως προαναφέραμε, και εν ώψη του 2021 και των 200 ετών από την ίδρυση του νεότερου ελληνικού κράτους, θα ήταν ενδιαφέρον να συζητηθεί κατά πόσον η Βουλή των Ελλήνων θα μπορούσε να αναλάβει αντίστοιχες πρωτοβουλίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γιατί είναι κομμάτια και του παζλ και του χάρτη της Βουλής που δεν τα ξέρει ο κόσμος και είναι καλό να τα μάθει και να ενημερώνεται για το έργο που γίνεται, όχι μόνο αυτό που φαίνεται στην Ολομέλεια, στο κοινοβουλευτικό και νομοθετικό έργο, αλλά και από πίσω σε άλλες υπηρεσίες όπως αυτή που είστε εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ, καλή μέρα σας. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε.